Ομιλία περί προσευχής. Έγινε στο εξωτερικό. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο Πανσόφους τους αλήθαν αναδείξας, καταπέμψος αυτής το πνεύμα το Άγιον και δι' αυτόν την οικουμένη σαγηνεύσας φιλάκρο Ο Απόστολος Παύλος, το στόμα του Χριστού, μας άφησε πλούσιες παραγγελίες, νουθεσίες, προτροπές για μια ζωή χριστιανική και πνευματικά μορφωμένη. Μία από τις παραγγελίες του λέγει τα εξής: αδιαλείπτως προσεύχεστε, εν παντί ευχαριστείτε, τούτο γάρ το θέλημα του Θεού εν ημίν. Λέει συνεχώς να κάνετε προσευχή και να ευχαριστείτε τον Θεό για όλα. Αυτό αναπαύει το Θεό και αυτό είναι το θέλημά του. Με την προσευχή ο άνθρωπος ενώνεται με το Θεό. Το να συναντήσεις ένα μεγάλον άνθρωπο, έναν βασιλέα, έναν πρωθυπουργό κλπ, χρειάζονται πολλά πράγματα να συμβάλλουν μέχρι να φτάσει κανείς να του μιλήσει. Αλλά για να συναντήσει κανείς τον βασιλέα των βασιλευόντων και τον Κύριο των κυριευόντων είναι το μόνο εύκολο. Ανά πάσα στιγμή ο Θεός και Πατέρας έχει ανοιχτά τα ότα του και προκαλώντας με τα λόγια του τα ίδια να του μιλάμε συνέχεια, και αυτός είναι έτοιμος να μας βοηθήσει. Αιτείτε, λέει, και δοθήσετε, κρούετε και ανοιγήσετε, ζητείτε και βρίσετε. Δηλαδή εάν αιτούμεθα θα πάρουμε, εάν χτυπάμε την πόρτα του θα μας ανοίξει και ό,τι του ζητήσουμε θα μας το δώσει, αρκεί αυτό για το οποίο προσευχόμεθα να πιστεύουμε ότι θα το πάρουμε. Δηλαδή όσα εν την προσευχή αιτήστε, πιστεύετε, λείψεστε, λέγει ο Κύριος. Επομένως η προσευχή από τη μία πλευρά είναι τόσο εύκολη να συναντήσει το Θεό και τόσον επίσης εύκολο να πάρει το αίτημά του ο άνθρωπος. Από την άλλη πλευρά έρχεται ο δαίμονας, ο πονηρός, ο οποίος είδε το πόσον ωφελείται ο άνθρωπος από την προσευχή και του βάζει τρικοπλωδιά να μπορέσει να τον φέρει αμέλεια, να τον φέρει σκοτασμό, να του φέρει δυσκολία, να του φέρει εμπόδια, μην τυχόν και μιλήσει το Θεό και Πατέρα του. Και τα αποτέλεσματα της προσευχής είναι πολύ μεγάλα. Στην Παλαιά Διαθήκη βλέπουμε τον Μωυσή την ώρα που συμπλεκότανε ο Ισραηλιτικός στρατός με τον λαό, με το στρατό του Αμαλίκ, δηλαδή των αλλοφύλων, αυτό σήκωσε τα χέρια του σταυροειδώς και όσο ήτανε τα χέρια του στον τύπον του σταυρού, οι Ισραηλίτες νικούσανε
τους αλωτρίους. Άμα κουραζότανε και κατέβαζε τα χέρια του, οι αλόφιλοι ενοικούσανε τους Ισραηλίτες. Γι' αυτό αναγκάστηκε ο Μωυσής να στηρίξει τα χέρια του σε δύο ανθρώπους δικούς του, σε δύο ανθρώπους που είχε την εμπιστοσύνη και την παρησία, και έχοντας συνεχώς σταυρωμένα τα χέρια του, που εικόνιζε την σταύρωση του Χριστού, ότι με τον σταυρό θα γίνει η νίκη κατά του εχθρού, ενικούσανε. Βλέπουμε επίσης στην Παλαιά Διαθήκη την Άννα, η οποία ήταν στήρα και δεν μπορούσε να γεννήσει παιδιά. Η γυναίκα, η δεύτερη του ανδρός της, έκανε πολλά παιδιά και ωστόσο πονούσε βαθιά στην ψυχή της, γιατί και αυτή να μην έχει ούτε ένα παιδί. Και κάποια μέρα από τις πολλές ημέρες είχε πάει στον ναό του Θεού, γονάτισε και προσευχόταν με όλη της την ψυχή, με όλη της την καρδιά, με όλο το είναι της, παρακαλούσε το Θεό να καμφθεί στην πτέησή της και να της χαρίσει καρπό αγγελίας. Και με την προσευχή της την αξίωσε ο Θεός να κάνει παιδί. Μα και τι παιδί να κάνει? Να κάνει παιδί τον Σαμουήλ, τον προφήτη του Θεού. Πολλά είναι τα παραδείγματα της προσευχής, και μάλιστα ιδιαίτερα στην Καινή Διαθήκη και στους πατέρες της Εκκλησίας και στους πατέρες της ερήμου. Βλέπουμε ότι όλα τα μεγάλα κατορθώματα κατορθώθησαν με την θερμή προσευχή, με το γονάτισμα των ποδιών, διότι όταν κάπτονται τα γόνατα στην προσευχή και ο άνθρωπος κλαίει στην προσευχή του, θετικά παίρνει την απάντηση στο πρόβλημα και στο αίτημα. Κάποτε ένας ειδωλολάτρης έκαμε την ερώτηση σε κάτι μοναχούς και τους είπε ότι όταν προσεύχεστε σας απαντάει ο Θεός? Λέει όχι. Εμένα, λέει, όταν προσεύχομαι εγώ στο Θεό των δικών μου απαντά. Για να μην σας απαντά ο Θεός στην προσευχή, φαίνεται ότι έχετε κακούς λογισμούς. Στον ειδωλολάτρη του απαντούσε ο δαίμονας, όχι ο Θεός. Αλλά έδωσε, οι πατέρες το φέρνουν αυτό σαν παράδειγμα, να μας μιλήσουν και να μας συμβουλεύσουν ότι όταν υπάρχουν λογισμοί βρώμικοι, υπερήφανοι, εγωιστικοί και εμπαθείς γενικά λογισμοί, αυτοί γίνονται εμπόδιο, γίνονται παράσιτα, και έτσι η προσευχή μας δεν ανεβαίνει προς το Θεό και τα αιτήματά μας δεν εκπληρούνται. Επίσης, ο Απόστολος Παύλος είπε ότι πρέπει να ευχαριστούμε τον Θεό για όλα. Κάποτε ο Χριστός μας θεράπευσε 10 λεπρούς. Αφού τους θεράπευσε, έγινε το θαύμα. Από τους 10 ο ένας επέστρεψε και ευχαρίστησε τον Κύριο για το μεγάλο αυτό καλό που του χάρισε, την πολύτιμη υγεία. Ο Χριστός μας του είπε, καλά, εσύ γύρισες και έκανες πάρα πολύ καλά. Οι 9 που είναι να δώσουν ευχαριστία στο Θεό? Ένα από τα μεγάλα αμαρτήματα που κάνουμε, και πρώτος εγώ τα κάνω, είναι ότι δεν ευχαριστούμε τον Θεό όσον πρέπει για τα άπειρα αγαθά που μας παρέχει αενάως. Ποτέ δεν σταμάτησε ο Θεός να μας δίνει τα αγαθά Του, και έτσι εμείς συνεχώς με τη ζωή μας, η οποία είναι μια ύβρις στο Θεό,
και μία σκέψη αμαρτωλή ύβριση είναι στο Θεό, πολλο μάλλον τα έργα, τα πονηρά. Γι' αυτό η ευχαριστία προς το Θεό είναι μία εκδήλωση ευγνωμοσύνης προς τον Κύριο, και ότι οφείλουμε συνεχώς να ευχαριστούμε για κάθε τι. Ακόμα και η κότα ακόμη που πίνει το νερό σηκώνει το κεφάλι προς το Θεό και ευχαριστεί το Θεό για αυτό που παίρνει. Εμείς συνεχώς παίρνουμε, δεν δίνουμε. Ο Αββάς Ισάκος Σύρος λέγει το εξής αξιομνημόνευτο και το πολύ ωφέλιμο πράγμα: η ευχαριστία, λέει, του λαμβάνοντος ερεθίζει τον διδόντα, του διδώνε μείζωνα χαρίσματα. Όταν ευχαριστεί ο άνθρωπος το Θεό, με την ευχαριστία που του προσφέρει, ερεθίζει το Θεό, τον προκαλεί το Θεό να του δώσει ακόμη περισσότερα. Η αχαριστία είναι αυτή που εμποδίζει τις ευλογίες του Θεού προς τον άνθρωπο. Και η κορυφαία αχαριστία και ασέβεια του ανθρώπου είναι όταν δέχεται όλα αυτά τα καλά και σε μια στιγμή πάνω σε ένα θυμό, επάνω σε μια οργή, πάνω στο τίποτε για ψιλοπίδημα, ανοίγει το στόμα και κατεβάζει το Θεό κάτω. Και ακούγονται πολλές φορές εκείνες οι φοβερές βλασφημίες, οι τρομερές και οι αισχρές. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο έγκλημα από αυτό, πράγμα το οποίο τόσο πολύ συνηθίζεται στη ζωή των ανθρώπων, και προχωρούμε. Όσο προχωρούμε προς το τέλος, τόσο και η βλασφημία παίρνει ποικίλες μορφές, όπως ήταν και η υπάρχουσα, η τώρα που γίνεται, με αυτό το φοβερό, το ασεβέστατο, το βλάσφημο, το οποίο δεν έχει υπολογισμό στην ενοχή του, το έργο αυτό που παίζεται σήμερα, που όλες τις βλασφημίες να τις ενώσουμε, αυτό το έργο δεν θα το φτιάξουμε. Τόσο φοβερό είναι. Και βλέπετε την ανοχή του Χριστού μας και αυτούς τους ανθρώπους που το κάνανε το έργο και είναι αντιπρόσωποι του δαιμόνων και έγιναν αντίχριστοι στην πράξη τους αυτή. Βλέπουμε, αν κοιτάξουμε και το άλλο πρόσωπο του Χριστού, θα τον δούμε με πολύ συμπάθεια να φέρεται προς τους ανθρώπους αυτούς. Την ώρα που υβρίζεται με τον εσκρότερον τρόπο, ο Χριστός στέκεται πάνω από αυτούς τους ανθρώπους και τους προκαλεί και τους ζητά και τους λέει: επιστρέψατε οι ιοί των ανθρώπων, και εάν οι αμαρτίες σας είναι όσων δεν μπορούν να υπολογιστούν, εγώ θα σας τις συγχωρέσω και θα σας αξιώσω της βασιλείας μου. Μπορούμε τώρα να υπολογίσουμε, να βάλουμε με το μυαλό. Θα μπορέσει ο νους να κρατήσει αυτή την επιφορά της εσπλαχνίας του Θεού, της αγάπης του Θεού, της ελεημοσύνης του έναντι αυτής της μεγάλης ασέβειας και υπομονής και ανεκτικότητος και συγχωρητικότητος. Εδώ είναι το μεγαλείο. Εδώ είναι το μεγαλείο του Θεού μας. Εδώ σβήνει και διαλύεται κάθε ανθρώπινη προσπάθεια να συλλάβει και να υλοποιήσει μέσα με μορφή το τι είναι ο Θεός στη μεγάλη του αγάπη και σπλαχνία. Εμείς όμως οι άνθρωποι όμως που είμεθα εμπαθείς και αχάριστοι στο Θεό, χρωστάμε του κόσμου τα αμαρτήματα, χρέος μεγάλο και ασυγχώρητο που λέμε κατά το ανθρώπινο.
Δεν συγχωρούμε τον συνάνθρωπό μας, δεν τον συγχωρούμε. Αν μας προσβάλλουν λιγάκι, μας πούν και κανένα λόγο, μας πούν και μια κατηγορία, αμέσως φουντώνει το εγώ μας, σηκώνεται, ανασταίνεται, σηκώνεται όρθιο, γίνεται τείχος και αρχίζει να αντιμετωπίζει τον άνθρωπο, τον συνάνθρωπό του, χωρίς να ξεχάσει ότι αυτός έχει συγχωρηθεί από το Θεό άπειρες φορές και αυτός δεν έχει τη δύναμη να συγχωρέσει τον συνάδελφό του, τον αδελφό του σε ένα παραμικρό σφάλμα, όπως βλέπουμε και στο Ιερόν Ευαγγέλιό μας, να συγχωρεί κάποιον άνθρωπο ένας κύριος, ένας αφέντης συγχώρησε ένα χρεοφυλέτη που είχε πολλά χρέη, γιατί δεν είχε να τα δώσει. Το λες συγχωρεμένος να είσαι, δεν θέλω τίποτε, και βγαίνει έξω από το οίκημα εκείνο που ήταν ο κύριος αυτός και βλέπει έναν άνθρωπο ο οποίος τον χρωστούσε 5 δεκάρες. Λέει, δώσ' μου τις δεκάρες που με χρωστάς. Μα δεν έχω τώρα, άνθρωπε, του Θεού να σου τις δώσω. Όχι, εγώ θέλω τώρα, λέει, να μου τις δώσεις. Μα δεν έχω, περίμενε, λέει. Όχι, λέει, αν την έχεις θα σε βάλω στη φυλακή. Και τον έβαλε στη φυλακή για τις 5 δεκάρες. Οι άνθρωποι που είδαν την όλη υπόθεση και ήξεραν ότι αυτός συγχωρέθηκε από τον Κύριό του και τον συγχώρεσε τόσα μεγάλα χρέη και δεν τον έβαλε στη φυλακή, και τώρα βλέπουν αυτόν τον άνθρωπο τον τόσο ελεημένο να βάζει στη φυλακή για 5 δεκάρες έναν άνθρωπο φτωχό που δεν είχε. Και τον κατήγγειλαν στον Κύριο και τον ξανακάλεσε πάνω και του λέει, καλά, δεν σκέφτηκες τόσο αχάριστος είσαι? Εγώ σε συγχώρεσα τόσο και τόσα, και εσύ τώρα για 5 δεκάρες έβαλες τον συνάδελφό σου στη φυλακή. Έλα τώρα στη φυλακή, έλα και η γυναίκα σου και τα παιδιά σου, και όταν θα βρεις τα χρήματα και τα ξεχρέως, τότε θα σε βγάλω. Έτσι θα κάνει και ο Θεός, λέει, σε εκείνους που δεν θα συγχωρέσουν τα σφάλματα των αδελφών τους. Γιατί ο Κύριος είπε και πάλι ότι εάν αφείτε τις ανθρώπεις τα παραπτώματα αυτών, θα αφήσει και ο ουράνιος Πατήρ τα παραπτώματα ημών. Εάν μη αφείτε, ούτε και θα σας αφήσει ο Θεός. Λοιπόν, εδώ είναι διαθήκη. Θα αφήσεις, θα σε αφήσει. Θα αγαπήσεις, θα σε αγαπήσει. Θα ελεήσεις, θα σε ελεήσει. Θα ανοίξεις την πόρτα σου και θα δεχτείς το φτωχό, θα ανοίξει και ο Θεός τη δική του πόρτα και θα σε βάλει στον παράδεισο. Λοιπόν, τα πράγματα είναι έτσι φτιαγμένα από το Θεό, και όποιος είναι φιλόσοφος και όποιος είναι σοφός και όποιος θέλει το συμφέρον του, το αγαθό συμφέρον, το αιώνιο συμφέρον, αυτό πρέπει να κάνει. Θέλω να συγχωρηθώ από το Θεό και δέομαι και παρακαλώ, και ο Θεός λέει, εντάξει, δίπλα σου είναι αυτός τον οποίο εσύ έχεις κάτι μαζί του, συγχώρα τον και θα σε συγχωρέσω. Ένας αδελφός πήγε σε ένα γέροντα μεγάλον, άγιον άνθρωπο, και του λέει, Αβά, ξέρεις, ήρθε κάποιος και μου κλέψε και το παξιμάδι μου, μου κλέψε και το ρούχο μου, και τώρα μου το έκανε πολλές φορές, έκανα ανοχή, τώρα άλλο πια δεν παίρνει. Τώρα θα τον πάω, λέει, στο δικαστήριο, θα τον πάω να τον καταγγείλω. Λέει ο γέροντας, παιδί μου, μην το κάνεις, δεν είναι καλό πράγμα. Ο Χριστός δεν λέει έτσι. Ο Χριστός είπε να αφήνουμε, λέει, τους ανθρώπους ότι μας, αν βάλε, αυτός είναι ανεδής, λέει. Επειδή δεν τον τιμώρησα, δεν τον πήγα 1-2, αυτός τώρα έγινε ανεδής και εκλέβει και εμένα, άρα θα κλέψει κι άλλος. Αυτό πρέπει να τον πάμε μέσα, να τιμωρηθεί, να συμμορφωθεί, αλλιώς δεν συμμορφώνεται. Όχι, παιδί μου, μην το κάνεις αυτό. Όχι, Αβά, θα πάω. Αφού, παιδί μου, θα πας, λέει, άμα κάνουμε μια προσευχή, μια και θα πας να τον καταγγείλεις, να δούμε πώς θα σε φωτίσει ο Θεός. Να κάνουμε, Αβά, λέει, και μετά να πάω. Λοιπόν, γονάτισε ο Αβάς, γονάτισε και αυτός. Και αρχίζει ο γέροντας να λέει, το Πάτερ ημών. Και όταν έφτασε εκεί που λέει ότι και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήνουμε, λέει, Κύριε, μην αφήσεις τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς δεν αφήνουμε, λέει, τα οφειλήματα του αδελφού μας. Αν λάθος κάνεις, το Πάτερ ημών δεν λέγεται έτσι. Λέει, αν πας στο δικαστήριο, έτσι τα λέμε το Πάτερ ημών. Αν όμως δεν πας, θα το πούμε σωστά. Ευλόγησα να βγάλω συγγνώμη, δεν θα πάω στο δικαστήριο, λέει. Βλέπετε ότι
Δεν χρειάζεται και ολόκληρη φιλοσοφία να τον ανατρέψει ο γέροντας. Με 2 πραγματάκια τον έβαλε στη θέση του. Κάποτε οι πατέρες, ένας άνθρωπος, ένας αμοναχός έκανε ένα σφάλμα. Λοιπόν, και μαζεύτηκαν οι πατέρες να τον δικάσουν. Καλέσαν και τον Αβραάμ Μωυσή, τον Αιθίωπα, ο οποίος ήταν πρώτα ληστής και μετά ειδωλολάτρης, μετά πίστεψε στο Θεό και έγινε μεγάλος Άγιος. Αυτός ο Αιθίωπς ήταν γίγαντας μεγάλος. Λέει, με καλέσανε εμένα, λέει, να πάω κι εγώ να παραστώ στην δίκη του αδελφού. Εγώ έχω κάνει πολύ χειρότερα από αυτό. Της αυτομεμψίας του η ωφέλεια. Λέω εγώ, λοιπόν, τι να κάνω. Λοιπόν, πήγε και αυτός ένα τσουβάλι και το χώρισε στα 2 και στο ένα, το μεγαλύτερο μέρος του τσουβαλιού, έβαλε πολύ άμμο, στο άλλο έβαλε λίγο και έβαλε το πολύ μπροστά του και το λίγο το έβαλε από πίσω του και το πήρε σαν σαμάρι και πήγε στην σύναξη των αδελφών, εκεί που θα ειδίκαζαν οι γέροντες τον εκπεσόντα μοναχό. Και όταν μπήκε έτσι μέσα, οι πατέρες, Αβραάμ, εσύ, λέει, τι είναι αυτό που σηκώνεις τώρα, τι ήρθες με αυτό? Λέει, ξέρετε, πατέρες Άγιοι, ήρθαμε να δικάσουμε, λέει, τον αδελφό εδώ. Εγώ, λέει, τα δικά μου, λέει, τα πολλά έβαλε πίσω και την πολλή μου την έβαλε πίσω και το λίγο μπροστά. Λέει, τα δικά μου, λέει, που είναι πολλά, τα έχω βάλει από πίσω να μην τα βλέπω, λέει, και του αδελφού μου είναι αυτά τα λίγα εδώ μπροστά και ήρθα να τα κρίνω αυτά εγώ, και τα πολλά τα βάλα από πίσω και κάνω πως δεν καταλαβαίνω ότι τα έχω, και τώρα να κρίνουμε. Αβά, τελείωσε η υπόθεση, λέει, δεν κρίνω τον αδελφό. Δηλαδή με όλα αυτά μας δίδεται η διδασκαλία και η νοθεσία ότι εμείς πρέπει να κρίνουμε τον εαυτό μας, τα δικά μας, και όταν βλέπουμε τα δικά μας δεν θα δούμε το αδελφού. Το ότι βλέπουμε τα ξένα σημαίνει ότι δεν βλέπουμε τα δικά μας πόσα είναι. Γι' αυτό λέει πάλι ο Κύριος, λέει, το δοκάρι που έχουμε στον οφθαλμό μας δεν το βλέπουμε να το βγάλουμε και αμέσως είμαστε πάρα πολύ έτοιμοι, σε πολλή ετοιμότητα να βγάλουμε, λέει, την αγκιδούλα που έχει στο μάτι ο αδελφός μας. Γι' αυτό θα πρέπει να προσευχόμεθα, όπως είπαμε, κατά τον Απόστολο Παύλο, αδιαλείπτος. Αδιαλείπτος δεν είναι μόνον η νοερά προσευχή, αλλά είναι και ο Σάκης. Στρέψουμε το μάτι μας, το βλέμμα το πνευματικό στον ουράνιο Πατέρα και του ζητήσουμε τη συγγνώμη. Ο Σάκης, λέει ένας Σαββάς της ερήμου, ο Σάκης είπε ο άνθρωπος, ήμαρτον Θεέ μου, ο Θεός λέει, παιδί μου, πέπαυτε η αμαρτία σου, είναι συγχωρημένη. Γι' αυτό ακριβώς, επειδή έχουμε τον Θεό τόσο πολύ κοντά όσον κανέναν άλλον, διότι αδιαλείπτως μαζί του μπορούμε να επικοινωνήσουμε, που δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε μήτω με τον πλησιέστερο αδελφό, όχι με τους άρχοντες, με τον πλησιέστερο αδελφό δεν έχουμε τόση ευχέρεια όσοι έχουμε με τον Θεό. Έφταξες, άνθρωπος είσαι, μια ματιά στρέψτε προς το Θεό, ένα βλέμμα ρίξε πάνω στο νερό και πες, Θεέ μου, ήμαρτον εις το νερό και ενώπιον σου. Εγώ ως άνθρωπος ήμαρτον, σύ Δεός Θεός συγχώρησον. Και κάνοντας έτσι παίρνουμε προκαταβολικώς την συγγνώμη και κατόπιν οδηγούμεθα στο εξομολογητήριο και παίρνουμε και δια νόμου και δια σφραγίδος την συγγνώμη από το Θεό, και τότε είμεθα ελεύθεροι. Όταν γίνουμε ελεύθεροι κατά τον Απόστολο Παύλο, τότε θα έχουμε παρησία στο Θεό. Διότι αυτό που μας σταματάει την παρησία στην προσευχή μας και μας κάνει να μην μπορεί να σηκώσουμε το κεφάλι είναι η ενοχή την οποία νιώθουμε να βομβαρδίζεται από την συνείδηση. Διότι ποιος μπορεί να αντικρούσει τη συνείδηση? Κανένας. Μόνον η άφηση των αμαρτημάτων κλείνει το στόμα της συνειδήσεως και δεν μιλάει. Γι' αυτό ο Κύριος είπε, όσον είσαι ενδιοδό, φρόντισε να συνδιαλλαγείς με τον αντιδικό σου, διότι αν δεν συνδιαλλαγείς καθοδόν θα σε οδηγήσει στον δικαστή, στον κριτή, και μετά θα σε κλείσει στη φυλακή και δεν θα βγεις από εκεί μέσα έως να πληρώσεις και τον έσκατο κοντράτη. Λοιπόν, γι' αυτό ακριβώς
Ο αντίδικος που αναφέρει ο Κύριος στο Ευαγγελιό του είναι η συνείδησή του, η οποία μας λέει συνεχώς: εκείνο έκανες, εκείνο έκανες, εδώ διόρθωσες, εδώ δεν προσευχήθηκες καλά, εδώ δεν πρόσεξες, εκεί το βλέμμα σου, εκεί ο λογισμός σου, εκεί ο λόγος σου, εκεί το φερσιμό σου, ο τρόπος σου, το ύφος σου. Έβλαψε, διόρθωσε το πριν πεθάνεις, πριν έρθει η ώρα. Δεν ξέρεις πότε έρχεται. Σήμερα μπορείς να το κάνεις το καλό, μην το αφήσεις για αύριο, λέει η Παλαιά Διαθήκη. Κάνε το τώρα, γιατί αύριο δεν είναι δική σου. Γιατί αύριο μπορεί να φύγεις από τη ζωή. Πώς θα κάνεις το καλό? Λοιπόν, και όλα αυτά τα υπομνήσκει και τα υπενθυμίζει η συνείδηση, η ξύπνια συνείδηση στον άνθρωπο. Αλλά και αυτή σιγά σιγά, όταν δεν την δίνω με ακρόαση, όταν δεν την δίνω με προσοχή, αρχίζει και χάνει τον τόνο της. Δεν φωνάζει πια. Λέμε, μα πώς έγινε αυτός? Αποκτηνώθηκε αυτός, έσφαξε τον πατέρα του, έσφαξε τη μάνα του, ξέρω εγώ τι, για την ιδεολογία του, για το ΑΒ, έκανε φόνους και τόσα άλλα κακά που γίνονται, και λέμε, μα αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν μέσα τους Θεό, δεν έχουν συνείδηση. Πώς δεν είχαν? Είχαν συνείδηση, αλλά συντοχρόνω η φωνή της συνειδήσεως αμβλήθηκε, σιγά σιγά έσβησε και δεν φωνάζει πια, διότι από την πολύ παρακοή ατόνισε. Έτσι κάνει και πολλές φορές. Βλέπουμε ανθρώπους και τους παίρνει ο κατήφορος. Γιατί? Ο Θεός δεν υπάρχει? Υπάρχει, ζών και υπάρχουν είναι ο Θεός. Αλλά όταν ο άνθρωπος σκοφεύει, όταν ο άνθρωπος δεν θέλει να σωθεί, όταν ο άνθρωπος κάνει κακή χρήση της ελευθερίας του, ο Θεός σέβεται την ελευθερία του ανθρώπου, γιατί ό,τι έκανε ο Θεός το σέβεται. Εμείς δεν σεβόμεθα τον εαυτό μας. Και ο Κύριος είπε ότι όσον είσαι στη ζωή αυτή, φρόντισε να τακτοποιήσεις τη συνείδησή σου, διότι αυτή θα σε καταστήσει ανεύθυνη ενώπιον. Όχι ότι ο κριτής θα μας κατακρίνει, η συνείδηση θα μας κατακρίνει. Όταν πάμε ενώπιον του Θεού να κριθούμε, αυτή δίπλα μας σαν συνήγορος, σε τι? Αν κάναμε υπακοή στη συνείδηση, θα γίνει συνήγορος υπερασπίσεως. Αν όμως την παρακούσαμε τη συνείδηση, θα γίνει συνήγορος κατηγορίας. Και τότε ποιος θα γλιτώσει? Διότι τότε η μετάνοια δεν έχει καμία ισχύ, η μεταμέλεια μηδέν σε ωφέλεια. Και τότε ο άνθρωπος κατεσχύνεται, κλείνει το κεφάλι και δέχεται τον πέλεκε της καταδίκης του. Γι' αυτό θα πρέπει συνεχώς, όσο μπορούμε, να προσευχόμεθα, να γονατίζουμε, να ευχόμεθα, να παρακαλούμε τον Θεό για συγγνώμη, να τον ευχαριστούμε για όλα, διότι του ανήκει η ευχαριστία, του αξίζει η ευχαριστία, πέρα από τις ευεργεσίες αυτές τις ατομικές που μας δίνει στον καθένα μας, αλλά μας έκανε τη μεγάλη και απέραντη ευεργεσία, το ότι Θεός ασώματος, αόρατος, ακατάληπτος, απερίγραπτος έγινε άνθρωπος και μας έκανε αυτή την ύψιστη ευεργεσία να κατέβει κάτω στη γη, να γίνει άνθρωπος, να φορέσει σάρκα, να μιλήσει μαζί μας, να τον δούμε με μορφή ανθρώπου, ανθρώπου μορφή να τον δούμε, πράγμα που οι άγγελοι επιθυμούσαν αιώνες και αιώνες να δουν το πρόσωπο του Θεού, διότι το πρόσωπο του Θεού είναι απρόσωπο. Μόνο το πρόσωπο του Χριστού είδαμε πρόσωπον Θεού. Γι' αυτό ακριβώς έχουμε την μεγάλη αυτή ευεργεσία προς το ανθρώπινο γένος, ότι πήρε όχι μορφή αγγέλου, πήρε μορφή ανθρώπου, ανθρώπου θνητού, ανθρώπου παρικού, ανθρώπου παραβάτου, ενόχου, που παρέβηκε την εντολή του, πήρε αυτή τη μορφή και μίλησε μαζί μας, ήρθε κοντά μας και μας ευεργέτησε. Και λέει πάλι ο Βάσης Σάκος Σύρος ότι ο Θεός συνέστειλε τη δόξα του, την περιόρισε τη δόξα του, το Θείο Πυρ, εκάλυψε τον εαυτόν του με την ταπεινοφροσύνη. Έγινε άνθρωπος και καλύφθηκε μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη. Και έτσι περιαγέλασε το διάβολο, τον περιέπαιξε, νόμιζε ότι
όπως λέει και η ευχή του Αγίου Χρυσοστόμου το Πάσχα, ότι έλαβε γη και συνάντησε ουρανό. Δηλαδή νόμιζε ότι κερδίζει άνθρωπο, αλλά περιέτυχε Θεό, προσέκρουσε στο Θεό και εκεί διαλύθηκε ο διάβολος. Λοιπόν, η ευεργεσία του Θεού μας είναι άπειρη. Εμείς δεν μπορούμε να πιάσουμε, δεν μπορούμε να συλλάβουμε για να μπορέσουμε να γίνουμε εκτός αυτού από ευχαριστία και ευγνωμοσύνη στο Θεό. Δεν έχουμε έργα, τουλάχιστον να έχουμε ευχαριστία, διότι αν τον ευχαριστούμε για όλα, ο Θεός θα μας δώσει ακόμα περισσότερο, και το περισσότερο που θα μας δώσει την ευκαιρία να τον συναντήσουμε με τη μετάνοια, με την χάρη του, με την ευλογία του, να δεχτούμε την ανακαίνιση του έσου ανθρώπου, και όταν μας αξιώσει να ανοίξει ο νους του συνένετας γραφάς, να νιώσουμε αυτή τη μεγάλη και άπειρη ευεργεσία. Οι πατέρες της ερήμου και οι μεγάλοι πατέρες της Εκκλησίας, οι μεγάλοι θεοφόροι πατέρες, συνέλαβαν κατά εφικτών ανθρώπης να συλλάβουν το μεγαλείο. Γι' αυτό ήτανε θεόπτες, βλέπανε το Θεό και μιλούσανε για το Θεό, ήτανε φως και φώτιζαν τους ανθρώπους. Δεν είχαν το φως από μία μάθηση, το φως του είχαν καθαρός από το Άγιο Πνεύμα, γιατί είχαν καθαρή προσευχή, είχαν ορθότητα βίου, είχαν αγνότητα στη ζωή τους και αγαπούσαν τον κόσμο. Όποιος αγαπάει τον κόσμο αγαπάει τους ανθρώπους χωρίς καμία ιδιοτέλεια, χωρίς σκοπό, χωρίς να έχει παράσιτα η αγάπη του. Τότε αυτός ο άνθρωπος έχει το Θεό μέσα του, και εφόσον έχει το Θεό έχει το φως, έχει τον ήλιο, και έτσι οι λαμπιδόνες του Αγίου Πνεύματος τον επισκιάζουν και ανοίγεται ο νους και αρχίζει και δέχεται την άνωθεν θεολογία και γίνεται θεόπτης και μιλάει πράγματα ουράνια. Βλέπουμε τους οσίους πατέρες να αρχίζουν την πνευματική συζήτηση από το βασίλεμα και να ξημερώνουν και να λένε πότε ξημέρωσε. Μα τι έλεγαν αυτοί οι άνθρωποι? Έλεγαν ουράνια πράγματα και ο χρόνος έφευγε. Βλέπουμε τον Αββά Αρσένιο να σηκώνει τα χεράκια του στην προσευχή από το βασίλεμα του ηλίου και να τα καταστέλει την άλλη μέρα, όταν ο ήλιος έκαιγε πολύ το πρόσωπό του. Όλος ο νους και όλη η ψυχή του Αββά Αρσενίου που ήταν όλη τη νύχτα. Εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ τη 10 λεπτά. Αυτός όλη τη νύχτα πώς μπορούσε? Είχε το πνεύμα το Άγιο, ήταν θεόπτης, ήταν σε οπτασία, ήταν σε ουράνια θεωρία. Γι' αυτό ο χρόνος δεν υπήρχε γι' αυτόν. Αυτή είναι η Εκκλησία μας, αυτή είναι η Ορθοδοξία μας, αυτή είναι η ομορφιά. Ό,τι οι πατέρες εθέσπισαν και ορθοτόμησαν και έθεσαν σε κανόνες και εις Ιερών Πηδάλιων τα καλοβάλανε πολύ όμορφα τα πράγματα. Και όποιος θέλει να ξυλώσει, ξυλώνει αυτό το ένθιμα του Χριστού, όπως ένας Άγιος είδε το Χριστό σαν νέο, σαν παιδί, με τον χιτώνα του σκισμένον, και λέει: Κύριε, ποιος σου έσχισε τον χιτώνα? Ο Άριος, λέει. Άρα λοιπόν κάθε αιρετικός σχίζει το ένδυμα του Χριστού, σχίζει το ένδυμα της Εκκλησίας, και επομένως γίνεται βλάσφημος. Γι' αυτό, αν θέλουμε να κρατήσουμε, όπως είπαμε και πολλάκις, την Ορθοδοξία μας, πρέπει πρωτίστως η ζωή μας να είναι ανάλογη με το ότι πιστεύουμε. Αν πιστεύουμε στην ορθότητα της πίστεώς μας, να έχουμε και ορθότητα βίου, και τότε αμφότερα θα αποτελέσουν τον έναν ορθόδοξο, σωστόν και ειλικρινή χριστιανόν. Σώσον, Κύριε, τον λαό σου και ευλογήσον
την κληρονομία σου, νύχας της βασιλεύση τα βαρβάρων δωρούμενος και των σων Πιλάτων δια του σταυρού σου πολυτεύμα. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.